Λοιπόν, Χριστίνα, σε ακούω. Παναγιώτη μου, την προηγούμενη φορά που μιλήσαμε και μου μίλησες για το Ευαγγέλιο και τους τρόπους που μπορούμε να το μελετήσουμε, μου έδωσε αφορμή και θέλω πάρα πολύ να μου μιλήσεις και να μας μιλήσεις σύμφωνα με τον τρόπο που μας έδειξες για το Ευαγγέλιο, για τον Ιούδα και τα βαθύτερα μηνύματά του. Για τον Ιούδα, Ναι. και τα μηνύματα που απορρέουν. Είναι πολύ υψηλό το θέμα, το ζήτημα και τα μηνύματα που μέσα σε αυτό το ερώτημα βάζεις. Ναι. Εδώ όμως έχουμε ένα κόσμο, οι ακροατές μας, οι οποίοι δεν έχουν όλο εκείνο το εσωτερικό υπόβαθρο που χρειάζεται για να μπουν στα βαθύτερα και στα ενδότερα αυτών των νοημάτων, τα οποία είναι πολύ υψηλά. Επομένως, ζητάω την κατανόηση κάποιων ακροατών, αν όχι όλων, και τη δική σου προσωπικά, γιατί σε κάποια σημεία αναγκαστικά θα φανεί ένα κομμάτι δύσκολο. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε το ερώτημα. Το ερώτημα είπες ότι με βάση τον τρόπο που εγώ μίλησα στην περασμένη μας ομιλία. Ναι. Την περασμένη ομιλία μας υπάρχει στο διαδίκτυο, μπορούν όποιοι επιθυμούν να τη δουν. Έχει μεγάλη μείζον, υψηλή σημασία το να γνωρίζουν τι έχω πει εκεί. Ναι. Συνοπτικά έχω πει ότι το Ευαγγέλιο μπορεί να το διαβάσει κάποιος για να μπει βαθύτερα με τρεις μεγάλους τρόπους. Ο ένας είναι ο θεολογικός τρόπος, δηλαδή να κατανοείς όλα όσα έζησε η επίγεια ζωή στην επίγεια ζωή του ο Χριστός, στην θεολογική διάσταση. Το δεύτερο είναι να τα κατανοείς όλα στην ατομική σου διάσταση για εσένα και για τη συνύπαρξη. Δεν είσαι μόνος σου, και για τη συνύπαρξη, και όχι συνύπαρξη μόνο του ανθρώπου, αλλά πάσης φύσεως, που αφορά δηλαδή και τον τρόπο που ο άνθρωπος αγαπά και επιδρά και εργάζεται πάνω στα φυσικά φαινόμενα και στη ζωή των ανθρώπων μάλιστα. Και υψηλότατο πάντων, όταν φτάσεις να είσαι σε εσωτερική βαθιά κατανόηση, θα το δεις πια τη ζωή με πνεύματα. Χάνει, φεύγει η ζωή όπως την γνωρίζεις, και εγώ δεν συναντάω, όπως είχα πει στο βίντεο τη Χριστίνα, συναντάω ένα πνεύμα μέσα στη Χριστίνα ή πολλά πνεύματα μέσα στη Χριστίνα, και συνομιλώ μαζί τους. Και εκείνα με μένα. Ω Θεέ. Έτσι. Λοιπόν, είναι πολύ σοβαρό κομμάτι ο Ιούδας και οι μέρες οι Άγιες που διανύει ολόκληρη η Ορθοδοξία, τιμώντας την επίγεια ζωή του Χριστού και την θεότητα και την Ανάσταση και όλα αυτά που διαδραματίζονται μέσα στην ευλογία αυτή που μας πρόσφερε με την παρουσία του στον πλανήτη και στην ανθρωπότητα όλη, αλλά και ατομικά. Για πρόσεξε κάτι. Είπαμε να μιλήσουμε για τα βαθιά νοήματα. Θεολογικά, σε υψηλό βαθμό, Ιούδας είναι όλος ο παγκόσμιος άνθρωπος εκείνος που αρνήθηκε το Χριστό τη θεότητά του. Δεύτερο κομμάτι, θεολογικά. Ιούδας είναι κάθε άνθρωπος που δέχτηκε το Χριστό και τη θεότητά του και εμπορεύτηκε αυτόν. Έκανε αγοροπολισία. Έγινε μέρος ενός συστήματος περισσότερο οικονομικού παρά σωτηρίας της ανθρώπινης υποστάσεως, παρά ελευθερία των εχμάλωτων όντων των ανθρώπων.
Ναι. Θεολογικά λοιπόν. Ο Ιούδας είναι ο παγκόσμιος άνθρωπος από καταβολής κόσμου, ο οποίος αρνείται την θεότητα του Χριστού. Ένα. Ο οποίος αρνείται τον Θεό. Ο οποίος αναγνωρίζει τον Θεό, αλλά τον πουλάει για οποιοδήποτε είδος συμφέροντος. Είτε ατομικό, είτε κράτους, είτε λογικής, μιας λογικής που τα όρια σταματάει στον φυσικό κόσμο. Ο Ιούδας θεολογικά είναι το σύμβολο, εκφράζει όλους τους ορθολογιστές που είναι ο μεγαλύτερος διώκτης της παρουσίας του Χριστού, διότι ο αυθεντικός ορθολογισμός αρνείται, μέσα του έχει τα σπέρματα που αρνείται την θεϊκή διάσταση της ζωής. Αρνείται την θεϊκή διάσταση του ανθρώπου, τον βλέπει μόνο σαν βιολογικό όν, σαν ορθίο συστάμενο όν, σαν ένα ζώο όρθιο, ας πούμε, με διαφορά σκέψεως. Λοιπόν, ο Ιούδας στην θεολογική διάσταση είναι ο κάθε άνθρωπος που προδίδει και με πολλούς τρόπους αρνείται να καταθέσει τον εαυτό του στην χαρά της ζωής στον Θεό. Ναι. Βέβαια θεολογικά δεν σταματάει εδώ. Μπορούμε να δούμε ολόκληρες θρησκείες, φιλοσοφίες, παιδείες, κράτη ολόκληρα, τα οποία αρνούνται να εργαστούν πραγματικά την θεϊκή χαρά της συνύπαρξης, δηλαδή να εργαστούν την ευτυχία των ανθρώπων και εργάζονται με τις δυνάμεις που έχουν, έτσι γίνονται Ιούδες, εργάζονται με την παιδεία, με τη φιλοσοφία, με τους νόμους, με τα συμφέροντα, με τους πολέμους, εργάζονται τι? Την αιχμαλωσία των λαών. Εργάζονται τι? Μάχονται τον Θεό και εργάζονται με κάθε τρόπο την εκμετάλλευση των πολλών, αν όχι όλων. Από την ερώτησή σου και από την διάθεσή μου να ευνοηθούν οι περισσότεροι, θα σταματήσω τόσο τη θεολογική κατάσταση του Ιούδα, πιστεύοντας ότι αυτά που ήδη είπα, έχω ανοίξει ένα βαθύ ορίζοντα να δει ο κάθε άνθρωπος μέσα του περί τι συζητάμε. Ιούδας είναι όλες εκείνες οι επιστήμες που ενώ θαυμάζουμε την διάσταση κάθε επιστημονικής έρευνας, είτε βιολογίας, είτε μαθηματικών, είτε φυσικής, είτε οτιδήποτε, που αρνείται η επιστήμη τον Θεό, τον Δημιουργό. Είναι αυτός που χρησιμοποιεί αιώνιους νόμους των μαθηματικών, της φυσικής, της βιολογίας, της και αρνείται τον Θεό, την ομολογία, την κατάθεση του εαυτού του, της επιστήμης, στους υψηλούς νόμους του Θεού. Και καταλήγει ένα μέσον αιχμαλωσίας των ανθρώπων, ένα μέσο αιχμαλωσίας λαών, ένα μέσο αιχμαλωσίας σε σύνολό του που πρεσβεύει το μεγαλύτερο τραγικό συμφέρον, την υποδούλωση των ανθρώπων. Γιατί το πιο κερδοφόρο επάγγελμα, όπως έχω πει και αλλού σε κάποια άλλη ομιλία, στους αιώνες ήταν τα σκλαβοπάζαρα. Απλά αλλάζουν οι βαθμοί και οι τρόποι εχμαλωσίας. Μπορώ να σε κρατάω εχμάλωτο με αλυσίδες. Ναι, αλλά μπορώ να σε κρατάω εχμάλωτο μέσα σε μια αμορφωσιά. Μπορώ όμως να σε κρατάω και εχμάλωτο μέσα από γνώση. Μπορώ όμως να σε κρατάω και εχμάλωτο μπορώ να σε κρατάω με μυριάδες πράγματα. Εγώ είμαι ο Ιούδας που αρνούμε το Θεό. Ως επιστήμον, ως νόμος, ως κράτος, ως ατομικότητα, και δεν εργάζομαι πουθενά την ελευθερία σου. Πολλοί αναγνώστες και μελετητές δεν έχουν
αντιληφθεί ότι πολλές φορές ενώ μιλάω για σοβαρά πράγματα, γελάω στα αλήθεια και χαμογελάω. Νομίζουν έτσι ότι εγώ απλά τα θεωρώ πολύ λίγο αυτά. Είναι μια ατέλειωτη γιορτή η ζωή για να κάτσει κάποιος να δυστυχήσει στη μορφή του Ιούδα. Τέλειο. Είναι πολύ μικρή, τραγική αυτή η κατάσταση. Μην ξεγελιέστε άνθρωποι που έχουν δισεκατομμύρια, που είναι πάμπλουτ, που έχουν δόξα, που τους θαυμάζετε. Στην πραγματικότητα, αν κοιτάξεις εν πνεύματι μέσα τους, είναι άρρωστοι άνθρωποι. Γι' αυτό και βλέπετε τόσες μεγάλες ατέλειες. Είναι έκφραση, βίωμα, κίνηση του Ιούδα, ο οποίος δεν στο πρόσωπο του ανθρώπου μάχεται το Θεό, μάχεται το ιερό κομμάτι του, την ύπαρξή του. Η παιδεία που αντί να σε κάνει ελεύθερη, σε κάνει εχμάλωτη. Η οικονομία που αντί να ζεις άνετα και εσύ και το σπίτι σου, και όχι άνετα για να είσαι στην κρεπάλη, άνετα στα αλήθεια, αλλά η ολόκληρη είναι ανεπίτρεπτο να υπάρχουν άνθρωποι φτωχοί παγκοσμίως. Τώρα βέβαια αν το πετυχαίναμε θα είχαν το κύριο στο Ευαγγέλιο. Αλλά λέμε, είναι ανεπίτρεπτο. Τι θέλω να πω, αυτή η υποδούλωση στο μικρό σου εαυτό είναι ο Ιούδας. Αυτός είναι. Και κίνητρο όλων αυτών είναι ο έρωτάς του για τα χρήματα. Αλλά ένας υπέροχος ύμνος της Ορθοδοξίας που είναι στολίδι στην ανθρώπινη και αγγελική υπόσταση του λόγου. Βλέπε χρημάτων εραστά. Δηλαδή τι, εραστή του χρήματος. Όμως δεν είναι έτσι απλό το πράγμα. Πάμε να το δούμε ατομικά. Ο Ιούδας σήμερα, ο καθένας μπορεί να καταλάβει ότι αν στην επίγεια ζωή του Χριστού δεν υπήρχε προδοσία, θα ήταν ένα τεράστιο κενό μέσα στην ανθρώπινη ιστορία. Γιατί όλων των ανθρώπων και των λαών οι ιστορίες, η ιστορία που συνθέτει κάθε άνθρωπος, είτε ατομικά, είτε σαν κράτος, είτε σαν ανθρωπότητα, έχει μέσα της ολοκάθαρα ίχνη προδοσίας. Ο κάθε λαός έχει προδότες. Ο κάθε άνθρωπος έχει προδότες. Όλοι σήμερα στην κοινότητα εκεί έξω διαμαρτύρονται και λένε με πρόδωσε ο τάδε, δεν με αγαπάει ο τάδε, μου φέρθηκε άτσαλα ο τάδε, με εκμεταλλεύτηκε ο μορφές Ιούδα είναι αυτές. Ναι. Ο Ιούδας όμως δεν είναι ένα απλό φαινόμενο εδώ. Έχουμε στην ιστορία του Ευαγγελίου τον Ιούδα, ο οποίος παζάρεψε. Δεν είναι αυτό που λένε πολλοί ότι ο Ιούδας πρόδωσε. Προδοσία κάνουμε όλοι στο ιερό μας κομμάτι. Ιούδας γίνεσαι ατομικά κάθε φορά που αντί να επιλέγεις το ιερόν όν μέσα σου, την ιερή σου ατμόσφαιρα, το ιερό, την ιερή σου εικόνα, την ένθεη διάστασή σου, επιλέγεις την ανθρώπινη ή επιλέγεις την χαοτική ή επιλέγεις τη δαιμονική ακόμα, την εγωπαθητική ή επιλέγεις τη ζωώδη, δηλαδή την πολύ χαμηλή. Την πολύ χαμηλή. Υπάρχουν και καταστάσεις που άνθρωποι φεύγουν έξω από τα ανθρώπινα όρια προς τα κάτω και υπάρχουν και άνθρωποι που φεύγουν έξω από τα όρια προς τα πάνω. Μη μου πεις ότι ένας Άγιος όταν βασανίζεται ή ένας μάρτυρας όταν τον βασανίζουν και δεν έχει ανάγκη μίσους ή εκδίκησης, ότι αυτό είναι στα φυσικά όρια του ανθρώπου. Όχι, δεν γίνεται αυτό. Έρχομαι τώρα να πω ότι Ιούδες είμαστε ο κάθε ένας μας κάθε φορά που αρνείται το ιερό του εαυτό. Ιούδες είμαστε κάθε φορά που επιλέγουμε μία χαμηλότερη σκέψη από την ωραιότερη σκέψη. Ιούδας είμαστε κάθε φορά που προδίδουμε την ιερή αγάπη από όποιον και προέρχεται. Ιούδας είμαστε εμείς κάθε φορά που, ατομικά λέω, με βάση όπως είχαμε δει στο Ευαγγέλιο, στην ατομική διάσταση Ιούδας είναι ο κάθε ένας μας και αν έχουμε το θάρρος στα αλήθεια μπορούμε να δούμε πόσες φορές
ήμασταν Ιούδας είτε στο ατομικό επίπεδο εμείς, αλλά είτε και στην συνύπαρξη το πώς συμπεριφερθήκαμε. Ιούδας είμαστε όταν πουλήσαμε την αξιοπρέπειά μας και την ωραιότητά μας και συμπεριφερθήκαμε σαν άλογα ζώα. Ελπίζω να τα καταλαβαίνετε, προσπαθώ να τα λέω πολύ φυσιολογικά, απλά. Ναι. Όμως στο επίπεδο της συνύπαρξης ο Ιούδας είναι πιο αυστηρός, πιο απαιτητικός, κάνει αγοροπηλησία. Ο Ιούδας το σοβαρό λάθος και μήνυμα που έκανε, πήγε και παζάρεψε το Χριστό, την προδοσία. Πάμε τώρα σε ένα βαθύτερο επικίνδυνο κομμάτι. Τι γίνεται εκεί? Μπορεί να είσαι Ιούδας από δειλία, μπορεί να είσαι Ιούδας από συμφέρον, μπορεί εσύ να γίνεις Ιούδας του κράτους σου, γιατί θα σου πούνε άμα θα σε σκοτώσω εσένα και το σπίτι σου αν δεν μου προδώσεις το κρατικό μυστικό, και εσύ το προδίδεις προκειμένου να γλιτώσεις. Ιούδας μπορεί να είσαι από βλακεία, Ιούδας μπορεί να είσαι από συμφέρον. Οι μορφές προδοσίας είναι πολλές, αυτό έχει σημασία. Ένας αυθεντικός άνθρωπος, ο οποίος, αυτά τα λέω για να γνωρίζετε, ο οποίος, ειδικά ο άνδρας, ο οποίος αγοράζεται, δια των χρημάτων μπορείς να τον σύρεις κάπου, χάνει τελείως την ανθρώπινη αρσενική του φύση. Έχω καμάρι, εδώ ήρθε ένας από την Αμερική, ένα παιδί, Έλληνας, ο οποίος το καλοκαίρι που μας πέρασε, ο οποίος είναι από τα καλύτερα μυαλά στην Αμερική πια, τον πήραν οι Αμερικάνοι από εδώ, για λόγους, αγοράζουν τα καλά μυαλά. Ναι. Και λέω, επειδή η χώρα μας δεν μπορούσε να σε υποστηρίξει, και πήγες εκεί, μην ξανααγοραστείς ποτέ στη ζωή σου. Θα είσαι δυνατός άνδρας, θα εργαστείς αυτό που πιστεύεις, που πρεσβεύεις σαν καλό, που εσύ θα το έχεις επιλέξει. Είναι ωραιότερο να κάνεις ένα λάθος, παρά να αγοραστείς. Είτε από κράτος, είτε από εταιρείες, είτε από δοξομανία, καμιά φορά και από γυναίκα. Ναι. Μιλούσα με νέον άνδρα, γι' αυτό μιλούσα έτσι. Και του ζήτησα αν θέλεις να δοξάσεις τη στιγμή αυτή που ζούμε, δεν θα αγοραστείς ποτέ, για κανένα λόγο. Κάνε όποιο λάθος θέλεις, αλλά θα είναι προσωπικός. Θα είσαι υπεύθυνος για το λάθος. Είσαι στρατηγός αύριο και έκανες ένα λάθος. Πήρες στο λαιμό σου μια ολόκληρη αυτοκρατορία, ένα κράτος, ένα λαό. Ναι, αλλά το πήρες εσύ. Δεν πουλήθηκες, δεν πληρώθηκες. Ναι. Γιατί τότε όταν ο άνδρας πληρώνεται, χάνει τελείως αυτό που λέμε εμείς, ή που γνωρίζω εγώ σαν οντότητα, την αρσενική υπόσταση. Τον άνδρα που εσείς λέτε εκεί έξω, όχι βιολογικά, αλλά ολόκληρη σαν οντότητα και στη βιολογία του και στο σώμα του και στο νου του και στα πιστεύω του και στα πρεσβεύω του. Γι' αυτό λέμε ότι ισχυρότερος άνδρας όλων υπήρξε ο Χριστός, ότι να αρνηθεί τον εαυτό του δεν μπορεί. Ότι αυτό που μας είπε αυτό είναι. Ναι. Κατάλαβες. Ναι. Δεν γίνεται, δεν υπάρχει κάποιο μέσος, κάποιο τρόπος, κάποιο να μηχανευτούμε κάτι, να βρούμε κάτι να τον εξαγοράσουμε. Ναι. Ωραία. Αυτός είναι ο Ιούδας κάθε φορά που εμείς σαν ατομικότητα αρνιόμαστε την συνύπαρξη. Την θεϊκή μας διάσταση, το ιερό μας κομμάτι. Στην συνύπαρξη πάει στο εμπορικό κομμάτι που έκανε ο Ιούδας και είναι το μεγαλύτερο λάθος. Ποιο ήταν αυτό? Ποιο ήταν το μεγάλο λάθος του Ιούδα και το μήνυμα? Το μήνυμα που είπαμε από το ατομικά περνάει σε ένα μεγάλο επίπεδο στην πράξη που έκανε ο Ιούδας. Ο Ιούδας πέρα από την προδοσία πήγε και ζήτησε τι θα μου δώσετε, έκανε αγοροπολισία, πούλησε, εμπορεύτηκε, έκανε συνδιαλλαγή, πούλησε κάτι που δεν του άνοικε. Μα δεν του άνοικε ο διδάσκαλος.
Δεν του άνοιγε ο Χριστός. Είναι σαν να πας εσύ να πουλήσεις εμένα ή εγώ εσένα. Ναι. Μα αυτό δεν είναι δικό σου προϊόν, δεν είναι καν δικό σου. Πήγε και το πούλησε. Υποκινούμενος από άλλες δυνάμεις. Ο Ιούδας υποκινήθηκε από τους αρχιερείς που είδανε την μικρότητά του, που είδανε ότι ήταν επιρρεπής στη δόξα και στις τιμές. Τον πλησίασαν οι αρχιερείς τότε και τον τίμησαν. Έτσι πλησιάζουν και εμάς είτε εσωτερικές δυνάμεις είτε εξωτερικές. Και μας λένε έλα εδώ, πουλά αυτό, πουλά εκείνο, το μέλλον σου, το παρελθόν σου, πουλά την ιστορία σου, πουλά το λαό σου, πουλά αν είσαι πολιτικός το κράτος σου, Και άρχισε να γίνεται μια διαπραγμάτευση, συμφώνησαν το ποσό. Ναι, αλλά εδώ έγινε μια αγοροπολισία. Ιούδας είναι λοιπόν κάθε τι το οποίο παγκόσμια σαν συνύπαρξη εμπορεύεται το χρόνο το δικό μου, τη δική μου ζωή, που δεν είναι του πολιτικού, δεν είναι του νομοθέτη, δεν είναι καν δική μου, είναι του Θεού. Και όμως, την εμπορεύονται. Αυτός είναι ο Ιούδας της συνύπαρξης. Είναι ο Ιούδας ο οποίος καταχράται το δικό μου. Και φτιάχνει πυράβλους πολέμου. Και φτιάχνει ιατρικές οι οποίες είναι σε νόμους, σε καταστάσεις, παιδείες που είναι σε νόμους, σε καταστάσεις, δασκάλους. Γιατί το κάνει αυτό? Για το συμφέρον. Ποιο είναι αυτό το συμφέρον? Είναι εκείνο το συμφέρον που κινείται πάνω στις δικές μου, στις δικές σου, στις προσωπικές ατομικές δυνάμεις εναντίον. Δηλαδή τι κάνει? Για να έχω κι εγώ ένα μέρος να πατήσω θα πρέπει να πληρώσω ακριβά. Για να έχω κι εγώ ένα μέρος να ζήσω θα πρέπει να πληρώσω ακριβά. Για να έχω κι εγώ μία μετοχή ή μία συμμετοχή σε κάτι το κοινό θα πληρώσω ακριβά. Άρα αρχίζει η εκμετάλλευση. Αυτός είναι ο Ιούδας. Όλο εκείνο που εκμεταλλεύεται λαούς, χώρες, εκμεταλλεύεται κάποιος τη θέση του. Στην ιστορία της επίγειας ζωής του Χριστού βλέπουμε τον Ηρώδη να σκοτώνει εκατομμύρια, τα παιδιά και σήμερα σκοτώνουν εκατομμύρια. Στην ιστορία των λαών βλέπουμε ολόκληρες αυτοκρατορίες άφηναν αμόρφωτους και αγράμματους τελείως λαούς οι οποίοι είχαν και πλούτο και δόξα και γνώση και τον έθαβαν στο σκοτάδι της άγνοιας. Αυτό δεν είναι προδοσία, δεν είναι Ιούδας. Τι είναι, δεν είναι εμπόριο. Τι είναι? Σήμερα εγώ ο Παναγιώτης, αν εδώ ανακαλυφθεί ότι κάτω από το σπίτι μου υπάρχουν ή εδώ στο χώρο μου υπάρχει ο πλούτος του πλανήτη, θα μου στείλουν ένα πύραυλο και θα με διαλύσουν. Γιατί? Για να μου το πάρουν. Τι έχουν κάνει εκεί, ξέρεις? Έχουν λαιλατήσει, έχουν αρπάξει. Τι δικαιώματα που δεν τους ένιωχαν? Ποια δικαιώματα? Της ζωής μου, της ελευθερίας μου, της ίδιας της αγάπης μου, αυτού του δωρητή που μου έδωσε χώρο και χρόνο να υπάρξω και εγώ. Στη συνύπαρξη ο Ιούδας είναι πολύ ισχυρός, με αποτέλεσμα λαιλατεί, εμπορεύεται πράγματα που δεν είναι δικά του. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Και δαπανά αυτά που αρπάζει, αυτά που κλέβει. Παρακαλώ, εγώ δεν κάνω πολιτική, ούτε κάποια προπαγάνδα θρησκευτική. Εγώ είμαι εκφραστής ιερών νόμων αλήθειας. Με ενδιαφέρουν αυτά. Δεν προσπαθώ να αλλάξω τη γη μιλώντας με 5 βίντεο. Εγώ ξέρω σήμερα ότι παγκόσμια η ανθρωπότητα είναι τεράστιος Ιούδας απέναντι στην διδασκαλία του Χριστού. Και δεν έχω παιχνίδια εδώ να κάνω. Ούτε έχω άγχος να αλλάξω τη γη και τον πλανήτη και να τους κάνω καλούς και άγιους. Δεν είναι η δουλειά μου αυτή. Δεν δαπανώ εδώ τον εαυτό μου για αυτό. Αλλά το ερώτημα που μου βάζεις είναι πολύ ισχυρό και δεν μπορώ να αρνηθώ αυτή την ωραία πρόκληση για εμένα. Γιατί
Για μένα άνδρας και άνθρωπος είναι ο μη εξαγοραζόμενος. Και λίγο πιο κάτω θα δεις κάτι πολύ πιο ισχυρό. Αρνείστε ότι οι ισχυροί της γης σας πουλιώνται. Αρνείστε ότι οι ισχυροί της γης σας δαπανούν και εκμεταλλεύονται. Αρνείστε ότι σας υπόσχονται και δεν δίνουν. Εντάξει, αρνείστε. Εγώ δεν... Μέσα στη ζωή είμαι κι εγώ. Ο Ιούδας λοιπόν της συνύπαρξης είναι τρομακτικά ισχυρός. Έχουμε τώρα ένα πιο βαθύ κομμάτι που παρακαλώ και ατομικά και συνύπαρξη και στη συνύπαρξη έχει μεγάλη αξία. Δεν μιλάμε ακόμα για πνεύματα, Δεν έχουμε αγγίξει καθόλου αυτό το θέμα. Ούτε στη θεολογία, ούτε στην ατομικότητα, ούτε στην συνύπαρξη. Πάμε τώρα σε ένα βαθύτερο νόημα που αφορά τον Ιούδα και τη λαμπρότητα της ίδιας της Ανάστασης. Πολλοί πιστεύουν ότι ο Ιούδας ήταν απαραίτητο πρόσωπο για τη ζωή και τη διδασκαλία του Χριστού. Ο ίδιος όμως ο Χριστός λέει θα ήταν καλύτερα για αυτόν, εννοώντας τον Ιούδα, να μην έχει γεννηθεί. Πολλοί άνθρωποι θα ήταν καλύτερο για αυτούς να μην έχουν γεννηθεί. Υπάρχουν αυτοκρατορίες και αυτοκράτορες που έκαναν τέτοια έσχη και τέτοια εγκλήματα στην ανθρωπότητα που θα ήταν καλύτερο να μην έχουν γεννηθεί. Υπάρχουν ιερείς που έχουν απατήσει πιστούς και λάτρεις, θα ήταν καλύτερο να μην έχουν γεννηθεί. Είναι οι Ιούδες αυτές, μορφές Ιούδα. Υπάρχουν οικονομικοί κολοσσοί, οι οποίοι θα ήταν καλύτερο να μην έχουν γεννηθεί. Αυτά είναι λόγια του Χριστού και θες να στα βεβαιώσω με ένα υψηλό κύρος. Σαν άνθρωπος προτιμώ να πεθάνω στον δρόμο παρά να είμαι εγώ αυτός που εκμεταλλεύτηκε λαούς, που εκμεταλλεύτηκε παιδεία, που εκμεταλλεύτηκε ιατρική, που εκμεταλλεύτηκε νομοθεσία, που εκμεταλλεύτηκε δυνάμεις οι οποίες είναι στον άνθρωπο για να κάνει ευτυχισμένα τα ανθρώπινα πλάσματα. Γι' αυτό είναι δοσμένο. Έρχομαι τώρα λοιπόν στο μεγαλύτερο έγκλημα και μήνυμα του Ιούδα. Ο Ιούδας δεν κατηγορείται για την προδοσία από αυτούς που έχουν βαθύνει στην ζωή, στην πνευματική διάβγεια, στην κατανόηση και μάλλον θα το πω αλλιώς, που έχουν χαρεί για την Ανάσταση του Χριστού. Δεν λυπούνται γιατί πρόδωσε. Όλοι θα προδοθούμε και όλοι προδίδουμε. Θα ήταν τρελό να πεις δεν θέλω να προδοθώ. Όχι ρε, να προδοθείς εσύ. Να δεις λίγο τη γλύκα του, να μην το ξανακάνεις. Άμα έχεις μυαλό, να δεις πώς είναι. Λοιπόν, πάμε σε κάτι άλλο. Ούτε η αγροπολισία ακόμα βλέπε χρημάτων εραστά. Γιατί έκανε την προδοσία? Την έκανε γιατί τον είδανε την αδυναμία του, τον πλησίασαν, είδανε την αδυναμία μου, για δόξα, για προβολή, για οικονομία, είδαν οι δυνάμεις και άρχισαν να μεταΐζουν και πουλήθηκα. Έτσι πουλήθηκε ο Ιούδας. Ουσιαστικά πουλήθηκε. Ναι. Του είχαν κάνει πρόταση και πήγε και είπε να, τι θα μου δώσετε, ήρθα. Δεν έγινε έτσι τυχαία. Λοιπόν, βέβαια, ένα κάτι συντομία των βίντεο της ομιλίας. Αυτά που τα λέω είναι, δίνω λίγα πράγματα σαν παράθυρα να κοιτάξει κάποιος μέσα του, για να νεκρώσει αυτό το κτήνος, αυτή την τραγική υπόσταση, του να πουλιέται και να προδίδει το ιερό του κομμάτι. Τι έγινε? Ποιο είναι το φοβερό? Το φοβερό είναι ότι ο Ιούδας, όταν ο Χριστός σταυρώθηκε, πήγε και αυτοκτόνησε. Ήταν σε έναν δάσκαλο που δίδασκε τη μετάνοια, που είχε δεσμευτεί ο Χριστός ότι οποιοσδήποτε καταθέσει τον εαυτό του σε μένα, εγώ θα τον σώσω. Και αντί να καταθέσει τον εαυτό του στον Χριστό, να πάει όπως πήγε ο Πέτρος κλέβοντας. Όπως πάμε όλοι ή όπως πρέπει να πάμε όλοι. Ακόμα και αυτοί που δεν θέλουν. Συμφέρει μην λέω εγώ
σε εισαγωγικά εκείνο το συμφέρει, άνοιξε την ψυχή σου. Κάπου πρέπει να καταθέσεις τον εαυτό σου. Έσφαλες, άνθρωπος είσαι, άγνοια έχεις, αδυναμίες έχεις, ξεγελάστηκες, πουλήθηκες, σε εκμεταλλεύτηκαν, ήρθαν οι ισχυροί και εσύ ήσουν μικρός και σου είπανε σαν να έρθει τώρα σε μένα εδώ ένας πρίγκιπας, ένας αυτός και να μου πει παραγόπλε εδώ θα σε το ξάσω και να το φάω, να νομίζω ότι κάτι θα γίνει. Ναι. Έτσι την έπαθε. Μετά όταν συναισθάνθηκε έκανε δύο κινήσεις. Η μία είναι πέταξε τα χρήματα, πήγε τα έδωσε πίσω, σου λέει δεν τα θέλω. Παράξενο, αφού γι' αυτά τον πούλησε. Κατάλαβε ότι η αξία του ήταν 0. Και πήγε και αυτοκτόνησε. Καταπληκτικό. Αυτή είναι η αμαρτία του Ιούδα. Η τόλμη του να αυτοκτονήσει. Αυτή του η αμαρτία είναι τα λόγια του Χριστού, καλύτερα να μην είσαι γεννηθεί. Τι έκανες εκεί? Υπέθεσε τώρα, τα λέω αυτά, ότι εγώ είμαι ένοχος σε κάτι πολύ βαρύ, άξιο θανάτου. Δεν μπορώ εγώ να δικάσω τον εαυτό μου. Πρέπει άλλος να με δικάσει. Ο ένοχος μπορεί να συναισθανθεί συντριβή, να κλάψει, να δακρύσει, να παρακαλέσει, να πάει ο ίδιος στον εαυτό του και να πει στο δικαστή, δικαστή, εγώ σκότωσα, εγκλημάτισα, παραδίδομαι. Δίκασέ με κατά άνθρωπο να πληρώσω, μήπως ξεγραιώσω, έτσι. Είναι μια σκέψη έντιμη. Έβρασε ξελαδείς όμως. Αυτός αυτοκτόνησε. Και δικαστής να είσαι και να κλέψεις, απαγορεύεται εσύ να δικάσεις τον εαυτό σου. Ίσως το πράγμα αυτό. Δεν γίνεται. Γιατί? Γιατί η ζωή δεν είναι δική σου. Αυτές οι συζητησούλες που έχουν βγει παγκόσμια και ειδικά τώρα με τα μέσα αυτής της εικόνας που μιλάει παγκοσμίως, εννοώ, τα ίντερνετ, κάνει πολύ κακό στους ανθρώπους πιστεύοντας ότι το σώμα μου ανήκει και κάνω ό,τι θέλω στο σώμα μου και θα σας το δείξω που μιλάει η καρδιά σας. Αν κάτι που αγαπάς, η μάνα σου, ο πατέρας σου, ο εραστής σου, η κοπέλα σου, σου πει το σώμα μου είναι δικό μου, θα κόψω τα πόδια μου. Θα πεις ναι, σε κόφτα. Κάτι μέσα σου θα πει όχι, μην το κάνεις αυτό. Μα αφού είναι δικό μου το σώμα. Δεν γίνονται αυτά είναι λάθη. Είναι τρέλα, δείχνει, το μήνυμα είναι δείχνει ότι το μεγαλύτερο έγκλημα που μπορεί να διαπράξει άνθρωπος επί τον πλανήτη είναι να αυτοκτονήσει κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες, συγκυρίες, καταστάσεις. Κι αν ζει, όλοι μας έχουμε αδικηθεί, πληγωθεί, έχουν έρθει στιγμές, οι πιο πολλοί έχουν, λέω εγώ, οι περισσότεροι από εμάς έχουν κάθε δικαιολογία να είναι σε σχιζοφρενία. Να είναι μέσα. Γιατί έτσι, γιατί αλλιώς, γιατί δεν τους κατάλαβαν, γιατί. Ναι, αυτά τα ωραία χαζάπτα λέω εγώ. Ναι, αλλά η τόλμη του Ιούδα να αυτοκτονήσει ήταν τρομακτική. Γιατί δεν πήγαινε να πάει να ρωτήσει τη μητέρα του? Να της πει, μάνα εσύ που με γέννησες, εγώ πρόδωσα τον Χριστό, το δάσκαλό μου. Εγώ πρόδωσα το ιερό μου εαυτό. Πήγαινε εσύ σαν γυναίκα, σαν άνδρας, στη μάνα που σε γέννησε και πες της, μάνα, εγώ πρόδωσα τον ιερό εαυτό μου, τον ιερό νου μου, την ιερή πίστη και έζησα με πίστης ψεύτικες. Έζησα με πίστη ότι άμα δεν είμαι μοντέλο δεν αξίζει να ζω. Ιούδας έμουνα το εαυτό μου και μαράζωσα και θέλω να αυτοκτονήσω και πίνω χάπια και δεν θεραπεύομαι. Τι θα σου πει αυτή η μάνα σου? Και ο δημιουργός είναι μάνα. Και κάτι παραπάνω από μάνα. Εγώ λέω στον Ιούδα στη φυσική του μάνα. Δεν πήγε. Γιατί δεν πήγε σε έναν από τους αγαπημένους μαθητές του Χριστού. Θεώρησε τον εαυτό του ξεφτυλισμένο. Δίκαια. Όντως είχε κάνει έγκλημα. Αλλά αυτό το τελευταίο, η τόλμη να αυτοκτονήσει, είναι φοβερό. Με κύριο σας λέω ότι κάθε μορφή Ιούδα που η ζωή σας έχει διαπράξει, έχετε μόνο έναν δρόμο, τον δρόμο
να πιστέψετε στα λόγια του Χριστού και να τον αναζητήσετε την χρηστή ύπαρξή σας και ουδέποτε σε καμία περίπτωση για κανένα λόγο δεν υπάρχει δικαίωμα αυτοκτονίας. Πέρα ότι ακόμα και αν δικαστής είσαι, απαγορεύεται εσύ που έκανες το λάθος να δικάσεις εσύ τον εαυτό σου. Βεβαίως θα πας σε έναν κατάλληλο δικαστή ή θα πας σε ένα που θα πρέπει να σε δικάσει αν υπάρχει νόμος ανθρώπινος. Τώρα, επειδή η συζήτηση μας έφερε στον Ιούδα τον δικαστικό, ξέρετε παγκοσμίως ότι δεν υπάρχει λειτουργήμα ιερότερο από τον ανθρώπινο δικαστή για το πνεύμα του Θεού. Μάλιστα τους λέει Θεούς η Αγία Γραφή. Στην ψυχή του άνθρωπος, γραμμένο μέσα του από την θεϊκή ατμόσφαιρα του Θεού, γράφει Θεοί είστε όταν ασκείτε δικαιοσύνη. Και όχι δικαιοσύνη μόνο του δικαστή, αλλά και τη δικαιοσύνη της δικής μου καρδιάς, της αγάπης. Πρόσεχε. Θεοί είστε με μικρό θήτα, όχι. Λοιπόν. Για αυτούς λέει λοιπόν ο Ιερός Λόγος μέσα στον κάθε άνθρωπο. Αν εσύ προδίδεις το ιερότερο που είναι το δίκαιο, πού θα καταφύγεις μετά όταν θα είσαι σίγουρα Ιούδας? Μα λέει όταν είμαι Ιούδας, ναι είσαι Ιούδας κάθε φορά που εκπέπτεις το δικαιό σου. Αυτό λέω. Και ατομικά και παγκόσμια και θεολογικά. Όσο για τις δυνάμεις των πνευμάτων, ποσός που τα νοιάζει αυτά. Δεν μιλάμε για τα πνεύματα τώρα. Δεν μιλάμε για τον άνθρωπο ο οποίος είναι χρήστης, χρησιμοποιεί δυνάμεις πνευμάτων. Ούτε για τον άνθρωπο που είναι υποχείριο δυνάμεων. Ούτε για τον άνθρωπο που συνεργάζεται έναντι πραγμάτων. Δεν μιλάω για αυτόν τον Ιούδα, γιατί θα έπρεπε πια να μιλήσουμε πολύ διαφορετικά εδώ, που αυτή τη στιγμή δεν χρειάζεται. Η ωφελημότητα λοιπόν είναι, Ιούδας είσαι κάθε φορά που προδίδεις το ιερό σου κομμάτι, τον ιερό σου νου, την ιερή αγάπη. Ο Ιούδας προδίδει το Χριστό και εσύ ο προσωπικός Ιούδας προδίδει τη δική σου χριστότητα. Ο εξερχόμενος λόγος σου προδίδει τη χριστότητα και λέει την μπουρδολογία, τη βλακεία, λέει τα ανάρμοσα. Ο Ιούδας σε επίπεδο πίστεως, αντί να δοξάσει την πίστη την εξαρνισμένη, είναι Ιούδας ο οποίος δέχεται πίστης οι οποίες καταρακώνουν, νεκρώνουν, χαμηλώνουν τον άνθρωπο. Ο Ιούδας στη συνύπαρξη είναι από τα κράτη και την νομοθεσία κάθε τι που εκμεταλλεύεται και εμπορεύεται και καπηλεύεται και εκμεταλλεύεται και με κάθε τρόπο ασκεί κατάχρηση πάνω σε πράγματα που δεν είναι δικά του. Η ζωή σου, τα παιδιά σου, το δικαίωμα να πατάς και εσύ σε αυτό το πλανήτη. Ναι. Λοιπόν, εσχατολογικό μήνυμα είναι ότι ο Ιούδας αυτά τα έπαθε για τον εξής λόγο. Εκλογήκευσε το Χριστό. Από αναμενόμενο τον έκανε καθημερινό. Είναι σαν τον άνθρωπο που αφαιρεί τη θεότητα του Χριστού και τον κάνει δάσκαλο. Μετά αφού αφαίρεσε τη θεότητα τον κάνει Ιησού. Μετά αφού αφαιρεί και το Ιησούδες υπάρχουν πολλοί. Είναι ένας καλός άνθρωπος. Μετά το κάνει λίγο μεταφυσικό και μετά σου λέει άστον, δεν χρειάζεται κιόλας. Θέλει προσοχή. Ο Ιούδας είναι λοιπόν ένα πρόσωπο τραγικό που ζει μέσα μας ατομικά. Που ζει μέσα μας σε όλα τα κομμάτια της συνύπαρξης. Που ζει μέσα μας σε όλες τις θεολογίες όσες κι αν υπήρχαν και υπάρχουν. Η προδοσία είναι μέρος της ζωής μας.
Ο προδότης είναι μέρος της ιστορίας μας. Ο Ιούδας είναι τραγικό πρόσωπο παντού. Έσχατο τραγικότητας είναι η τόλμη του αυτός να αυτοκτονήσει. Αυτά τα άπαθε γιατί ήταν αδύνατος στο χρήμα. Εκλογήκευσε τα πράγματα, κατέβηκε σε καταστάσεις. Βέβαια υπάρχουν και άλλα που εδώ θα μπορούσαν να μπουν σαν συζήτηση, σαν διαπραγμάτευση βαθύτερων νοημάτων. Ευλογημένος λοιπόν ο άνθρωπος ο οποίος δεν προδίδει την ιερότητα του εαυτού του. Ευλογημένος εκείνος που δεν προδίδει αγάπες ιερές που εκφράζουν Χριστότητα με γιώτα, τη θεϊκή αγάπη, γιατί αν εσύ και εγώ προδίδουμε την θεϊκή αγάπη στο πρόσωπο του συνανθρώπου μας, για ποιο Θεό και δυνάμεις μιλάμε, έτσι, δεν είναι ηθικό το ζήτημα. Ευλογημένος λοιπόν ο άνθρωπος αυτός ο οποίος για κανένα λόγο δεν χρηματίζεται, είτε με δόξες, είτε με τιμές, είτε με φορέματα, είτε με θέσεις, είτε με οποιοδήποτε τρόπο επιτρέπεται να κάνει λάθος. Εγώ σαν Παναγιώτης, σαν οντότητα, το που μέσα μου σας δίνω δικαίωμα να κάνετε λάθος. Κάνε λάθος απέναντι μου, αλλά όχι χρηματισμένος. Όχι πουλημένος. Όχι υποκινημένος από άλλους. Διότι εσύ έρχεσαι να με προσβάλλεις και πίσω σου είναι οι λογισμοί που σου έχουν βάλει άλλοι. Γιατί το κάνεις αυτό, πώς το τολμάς τον εαυτό σου. Και γιατί φωνεύεις την ιερότητα, γιατί ο Ιούδας αυτοκτονώντας ολοκληρωτικά, θα κλείσω με αυτό, είναι όλα εκείνα που μέσα σας σαν πληροφορία, σαν σκέψη, σαν πίστη, σαν ιδεώδη, σαν καταστάσεις, σαν αγάπες, σαν έρωτες, φωνεύουν τη ζωή μέσα σας. Ατομικά, φωνεύουν τη ζωή μέσα σας, σαν πληροφορία, σαν πίστη, σαν όνειρα, σαν αντιλήψεις, σαν δράσεις, σαν ουθεσίες, σαν θρησκείες. Φωνεύουν το ιερό σας μέρος, τη Χριστότητα της ψυχής σας. Ελπίζω να έχετε δύναμη, θα χρειαστεί πολύ δύναμη να αναστήσουμε και τον Ιούδα της καρδιάς μας. Τον άλλον, ο Κύριος. Ναι. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ.